Γεια σας, αγαπητοί home studio owners, ελπίζω να περνάτε καλά. Την προηγούμενη φορά μιλήσαμε για ποιο λόγο δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πορώδια απορροφητές για να χαλιναγωγήσουμε τις μπάσες συχνότητες. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε άλλου είδους απορροφητές για να δημιουργήσουμε μπασοπαγίδες. Λοιπόν, τα τρία κύρια είδη μπασοπαγίδας είναι 1. Οι μπασοπαγίδες μεμβράνης. Στην ουσία είναι ένα κουτί που μπροστά του έχει μια μεμβράνη. Αυτή η μεμβράνη συνήθως είναι MLV, Mass Loaded Vinyl, αλλά μπορεί να είναι γυψοσανίδα, λεπτό MDF ή οτιδήποτε. Η συχνότητα απόκρισης καθορίζεται από τον όγκο του αέρα που υπάρχει μέσα στο κουτί και από τη μάζα της μεμβράνης που βρίσκεται μπροστά από το κουτί. Στην ουσία δηλαδή είναι ένα κουτί άδειο με μια μεμβράνη προς τα μέσα. Ο δεύτερος τύπος είναι οι Helmholtz Resonators. Φανταστείτε ένα μεγάλο μπουκάλι. Η συχνότητα απόκρισης καθορίζεται από τον όγκο του αέρα που βρίσκεται μέσα στο μπουκάλι, από το μήκος του στομείου και από τη διάμετρο του στομείου. Και το τρίτο είδος είναι οι Diaphragmatic Absorbers, που είναι πάλι ένα κουτί, αλλά η μία πλευρά του κουτιού είναι τρυπημένη. Η συχνότητα απόκρισης καθορίζεται από τον όγκο του αέρα μέσα στο κουτί και από το ποσοστό της διάτρησης που κάναμε στη μία πλευρά. Η διάτρηση γίνεται με μικρές στρόγγυλες τρύπες. Αφού ξεκαθαρίσαμε τα τρία διαφορετικά είδη μπασοπαγίδων, πρέπει να δούμε πώς θα τα τοποθετήσουμε. Λοιπόν, μέσα στο δωμάτιό μας έχουμε τριών είδη στάσιμων κυμάτων. Έχουμε τα axial modes, τα tangential modes και τα oblique modes. Τα πιο δυνατά σε ενέργεια είναι τα axial modes. Τα axial modes είναι μεταξύ δύο πλευρών. Ταβάνι με πάτωμα ή δύο πλευρών του δωματίου σας και ούτω καθεξής. Τα tangential modes είναι μεταξύ 4 πλευρών. Και τα oblique modes είναι μεταξύ 6 ή παραπάνω πλευρών. Οπότε, από τα τρία είδη στάσιμων κυμάτων, πρώτα μας ενδιαφέρει να καταπολεμήσουμε τα axial modes μεταξύ δύο πλευρών. Αυτά είναι τα πιο δυνατά. Για να καταπολεμήσουμε τα axial modes πρέπει να τοποθετήσουμε μπασοπαγίδες στο κέντρο των τοίχων ή όσο πιο κοντά γίνεται στο κέντρο των τοίχων. Δηλαδή, αν έχουμε ένα στάσιμο κύμα των 60 Hz ανάμεσα, ας πούμε, στο ταβάνι και στο πάτωμα, στο κέντρο του ταβανιού πρέπει να τοποθετήσουμε μία μπασοπαγίδα για να καταπολεμήσουμε αυτό το στάσιμο κύμα των 60 Hz. Τώρα, για τα στάσιμα κύματα που δημιουργούνται από tangential modes και oblique modes, χρησιμοποιούμε μπασοπαγίδες στις γωνίες του δωματίου. Συνοψίζοντας, πρώτα καταπολεμούμε τα axial modes, είναι τα πιο δυνατά. Βάζουμε μπασοπαγίδες στο κέντρο του τοίχου. Μετά καταπολεμούμε τα tangential modes και τα oblique modes, βάζοντας μπασοπαγίδες όσο περισσότερες μπορούμε στις γωνίες των δωματίων μας. Το πώς θα υπολογίσουμε τι πρόβλημα έχουμε στο δωμάτιό μας από axial modes, tangential modes και oblique modes, μπορούμε να το κάνουμε με οποιοδήποτε free software βρούμε στο ίντερνετ. Υπάρχουν πάρα πολλά, κάντε μια απλή αναζήτηση στο Google και θα βρείτε πάρα πολλά προγράμματα τα οποία υπολογίζουν σε ένα ορθογώνιο δωμάτιο και τα axial και τα tangential και τα oblique modes. Βρίσκετε τι προβλήματα έχετε, δημιουργείτε μπασοπαγίδες, όποια σας βολεύει, υπάρχουν πάλι μαθηματικοί τύποι free στο ίντερνετ και τα τοποθετείτε εκεί που είπαμε. Την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για τις μεσαίες και τις ψηλές συχνότητες και τα first reflection points. Μέχρι τότε ελπίζω να περνάτε καλά και καλές δουλειές. Τα λέμε.